Γεια σας παιδιά, στο σημερινό βίντεο θα ψάξουμε κασέτες για το PS2 μου. Και λοιπόν πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, θα παραγγείλω φυσικά, απλά αυτή θα τη στείλω στη μάνα μου. Λοιπόν, αυτή την έχω βρει, αυτή που κάνει 150 ευρώ, αυτή είναι εννοεί. Λοιπόν, ποιο άλλο, λοιπόν, κράσ έχω πολλά. FIFA 12 θα έχω. Ξέρετε τι θέλω. Θέλω να δω είναι αυτό. Θέλω να δούμε είναι αυτό. Αλλά παιδιά, πρώτου μπει, κάντε like και subscribe και κουδουνάκι για να μην κάνετε ούτε ένα απίστευτο βίντεο. Άρμη, εντάξει, θα το αποθηκεύσω για καλό και για κακό. Δεν βρίσκω κασέτες. Δεν θέλω χειριστήρια. Καλά το EV, το καλό δεν το Sony, για το PS2 το έχω. Βασικά το έχω παραγγείλει, θα μου έρθει σε 2 μέρες. 5 δεν έχουμε σήμερα. Σε 3 μέρες. Παλιά παιχνίδια PS2, τσιπαρισμένα παιχνίδια, αντιγραμμένα παιχνίδια PS2 κοτσόβολος. Εντάξει, πάμε για το τύπο. GDA. Γιατί να μην το αποθηκεύσω. Παιδιά, θα τραβάω και βίντεο. Αχι σου ρε, 24,99, 25 ευρώ. Καλά, είναι δεν το αποθηκεύσω. Αλλά δεν έχει άλλα GDA. Καλύτερα μην τα βλέπουμε αυτά. Ναι, ισχύει, καλύτερα μην τα βλέπουμε. Θα φάω κανένα copyright. Spider-Man, θέλω κι εγώ ένα Spider-Man, αλλά δεν παίζω. Βασικά είναι όμως πάνε το Spider-Man. Παιχνίδια. Τι μεταχειρισμένα. Άιντε, μεταχειρισμένα. Αυτό παιδιά μην το πάρει κανείς, είναι μεταχειρισμένο. Γιατί εγώ θα το ήθελα, αλλά δεν το αποθηκεύω. Σαν και εντάξει, PS2 Games. FIFA, καλά, περιμένω να φορτώσω και μετά. Όχι τόσο παλιά. FIFA. Θα αποθηκεύσω αυτές τις δύο και για καλά και για κακά. Μου φορτώσαν αυτά. Εδώ, όχι. Εντάξει, GTA, γιατί παιδιά σιγά με το πάρω αυτό εκεί, αλλά βασικά μπορεί να το πάρω. Δεν ξέρω το τι είναι αυτό. Κάτι με skate έχει εδώ. WWE, σιγά. Πού θα το πάρω? Σιγά μην το αγοράσω. Γιατί
Δεν μ' αρέσει και δεύτερον δεν είμαι καλός είμαι, αλλά δεν μ' αρέσει. Έχω ούτως ή άλλως το PS4, οπότε τι με νοιάζει, χαίστηκα. Και στο PS5 το έχω, στην Αθήνα. Δεν με νοιάζει τώρα. Narutos. Μεταχειρισμένα. Σιγά μην πάρω Gran Turismo 3. Εγώ έχω το 7, τι με νοιάζει. Έχω 4 χρόνια παραπάνω. Ένα 4 φορές καλύτερο από αυτό. Μπρο, μόνο μεταχειρισμένα. Τι να τα κάνω μεταχειρισμένα. Εγώ θα αλλάξω τα γραφικά και θα τα κάνω πιο ωραία. Γίνεται να τα αλλάξεις. Spider-Man. Πριν είπα ότι δεν μ' άρεσε Zelda. Εντάξει. Πού είναι το Spider-Man? Spider-Man 2004. FIFA 14, FIFA 10, FIFA 14, Grande Auto 3. Εγώ από την κέψη και Call of Duty. Sonic! Όμπρο πάτσα μαλακιά. Το Sonic παιδιά εννοείται. Σιγά μην πάρω αυτά και τα δύο. Gran Turismo 4. Πόρε θα μας τα πρίξεις. Αϊ φύγε. Καλά. Άστο. Παιδιά αυτό είναι το βίντεο. Ελπίζω να σ' άρεσε και τα λέμε.